Famous Anonymous. Καλώς ήρθατε, αγαπημένοι ακροατές, στη ζωντανή καλλιτεχνική εκπομπή του καναλιού Μόσχα 1. Η σημερινή μας καλεσμένη είναι μια νέα καλλιτέχνηδα από τη Σιβήρια. Κυρίες και κύριοι, η Λέιλα. Καλώς ήρθες, Λέιλα. Καλώς σε βρήκα, Cosmic, και συγχαρητήρια για την εκπομπή σου. Είναι τιμή μου που βρίσκεσαι απόψε κοντά μας. Θα ήθελα να πω λίγα λόγια πρώτα για τη Λέιλα. Είσαι μια δραστήρια εικαστικός καλλιτέχνης, κάνεις βίντεο, performance, συμμετέχεις σε πειραματικές μπάντες. Θέλω να μου πεις, αυτές τις δύσκολες μέρες που περνάει ο υπαρκτός σοσιαλισμός, ποιος είναι ο στόχος του καλλιτέχνη και πόσο εύκολο είναι να κάνει το όραμά του πράξη? Με ακούς, Λέιλα? Ναι, θα σου πω. Θα απαντήσω με μια φράση του μεγάλου Keith Richard σε ανάλογη ερώτηση. I just play the blues. Μάλιστα, όπως και η Burger Project δηλαδή. Αλήθεια, μίλησε μας για τη συνεργασία σου με τους Burger. Ήταν εξαιρετική. Περάσαμε θαυμάσια, όπως θυμάσαι. Βέβαια. Στα διαλύματα παίζαμε trivial, οι κουτσομούρες και τα χούμους έδιναν και έπαιρναν. Ήταν όμορφα. Ωραία. Ας δούμε κάποιες φωτογραφίες από τα σκηνικά που έχεις κάνει. Βεβαίως. Εδώ βλέπουμε το live στο Γκαγκάριν. Ήταν η πρώτη μεγάλη συναυλία των Burger και έψαχναν τρόπους ώστε να ξεπεράσουν το άγχος τους και την αγοραφοβία. Έτσι έφτιαξα ένα σαλόνι σπιτιού, ώστε να νιώθουν πιο οικεία και να χαλαρώσουν. Έβαλα μια τηλεόραση, σιδερόστρα, καναπέ κτλ. Λειτουργώ με ψυχολογική προσέγγιση κάθε φορά. Το βλέπω. Στο Φαζ όμως θα δούμε έχεις κάνει κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι. Στο χριστουγεννιάτικο πάρτι του Φαζ, μέσα από ένα πιο minimal και αφαιρετικό σκηνικό, θέλησα να σχολιάσω την καταναλωτική μανία που οργιάζει τις μέρες των γιορτών. Αν παρατηρούσες τις λεπτομέρειες, καταλαβαίνεις ξεκάθαρα την άποψη ότι το προτσές του νεολιθικού συντηρητισμού ορίζει τη ριζοσπαστική υποκειμενικότητα της αμεσοκρατικής εφαρμογής. Κάτι τέτοιο ο General Konzu πάντα ξεχνούσε, παρόλο που ο Moss Holiday του το υπενθύμιζε συνεχώς. Όμως στην τελευταία μεγάλη συναυλία προτίμησες να ασχοληθείς περισσότερο με τα κοστούμια και να περιορίσεις τα σκηνικά. Ήταν μια πρόκληση για μένα να ντύσω σούπερ ήρωες 5 περσόνες που είναι από μόνοι τους καρικατούρες. Την παράσταση έκλεψε το φυτόμορφο κουστούμι της Μάτας, το οποίο έβγαλε αυθόρμητα επί σκηνής για να ανθίσει από μέσα του το ολόχρυσο κορμί της. Να σε κεράσω λοιπόν μια βοτκίτσα, όπως συνηθίζω να κάνω με τους καλεσμένους μου κάθε φορά. Στην υγειά μας. Γεια μας. Στην υγειά μας, αγαπητοί τηλεθεατές. Λέιλα, έχω να σου εξομολογηθώ κάτι. Επειδή από την πρώτη φορά που σε είδα ένιωσα κάτι μέσα μου να ραγίζει, γι' αυτό θα σου αφιερώσω ένα τραγουδάκι. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστείς και ούτε θέλω χρήματα από σένα. Μέσα στο μυαλό μου είμαστε μόνοι και στα όνειρα μου σε φίλω χιλιάδες φορές. Σε βλέπω να περνάς απ' το μπαλκόνι για χαρά. Αυτό που ψάχνεις μην είμαι εγώ, μες στα μάτια σου το βλέπω, στα δυο σου χείλη το θωρώ. Είσαι αυτό που ήθελα πάντα, είσαι το τώρα και το εδώ. Γιατί ξέρεις τι να πεις, γιατί ξέρεις τι να κάνεις και φοβάμαι να σου πω πως σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ.